Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους τους αιώνους, η κηδεία σου πήρες πνεύμου, ελεμεί ταράκη καρδία μου νης την ημέρα, αρχαίων μελέτης εν πάση αρχής, επίγνωση με κοινό σου μελέτου, δεύτερας απροτές τα σχέδια του ψυχή μου, επίγνωση λυτρός, τα χείρις άκουσον, Κύριε, εξέλθον στην αγωγιά που στρέφει το πρόσωπό σου μου, με δίφωση κατεμένος νάκου, λείψεως στην ψυχή μου, και το ελέος εξονατρέξεις στους κρούς μου, και απολύς πάντα στην πλήματα την ψυχή μου, ό,τι ο κόδομος ημί. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ όλους που ήρθατε εδώ και τιμάτε με την παρουσία σας την όμορφη αυτή τελετή των εγγενείων του εκλογικού μας κέντρου. Εδώ είναι το κέντρο του Κυκλώνα. Εδώ πνέει ο θελώδης άνεμος της αλλαγής που σαρώνει το παρόν και ανοίγει ορίζοντες για το μέλλον. Εδώ είναι το κέντρο και το ορμητήριο μιας νέας παράταξης με αξιόλογα στελέχη. Μια παράταξη που λέει όχι σε αυτό που γίνεται σήμερα. Το λυσφύρικο κίνημα ανασυγκρότησης με τα αρχικά νίκα ξεκίνησε ένα ήπιο προεκλογικό αγώνα χωρίς ύβρις, χωρίς εκβιασμούς, χωρίς εισβολή σε οικογένειες με στόχο να αποσπάσει και μία ψήφο. Δεν θα ακολουθήσουμε σε αυτό που κάνει η άλλη παράταξη. Η ψήφος είναι ιερή και σεβαστή από όλους. Κάθε πολίτης έχει το δικαίωμα να επιλέξει και να ψηφίσει ή ακόμα και να είναι υποψήφιος με όποιον θέλει. Εμείς είμαστε σαν παράταξη ενωμένοι και με επιχειρήματα κάνουμε διάλογο. Εμείς λέμε όχι στην χρεοκοπία που οδήγησε το Δήμο μας ο κύριος Καρακοσταντίνος. Όχι στα μπακαλοδεύτερα, όχι στην εργασία προεκλογική εξαγορά ψήφων, όχι στη μοιρασιά μεταξύ μας, όχι στην ανασφάλιστη εργασία, όχι στα χουδορδαλίκια με ξένα χρήματα, όχι στη συνέχιση του χρέους που κάθε μέρα που περνά ο Δήμαρχος διωγγώνει με απρόβλεπτες συνέπειες. Όχι στην εκμετάλλευση της ανάγκης κάθε συμπολίτη μας. Ναι στην εργασία με όλα τα δικαιώματα που έχει κάθε πολίτης. Ναι στη δημιουργία μόνιμων και σταθερών θέσεων εργασίας. Ναι στο δικαίωμα εργασίας σε όλους τους πολίτες. Ναι στη σωστή διαχείριση του δημοτικού χρήματος, χρήμα που είναι όλων των εισηρίων, χωρίς να έχει το δικαίωμα κανείς να το διαχειρίζεται σαν δικά του χρήματα. Μπορεί όμως να τα προσέχει σαν να είναι δικά του. Ο Δήμος δεν είναι ούτε πάχικος ούτε καρακοσταντίδικος. Ο Δήμος είναι όλων των νησιρίων και έχουν δικαιώματα όλοι οι νησίργοι. Εμείς προσπαθούμε να κρατήσουμε το ίδιο κλίμα. Παρά τις προκλήσεις, εμείς παραμένουμε σταθερά ήρεμοι. Δεν υπάρχει λόγος να ανεβαίνουν οι τόνοι. Μερικοί λένε με περιβάλλουν και είναι υποψήφιοι άνθρωποι που προσβλέπουν στο προσωπικό τους συμφέρον. Το είπε σε μια προηγούμενη συνάντηση και το λέω και τώρα. Εδώ έχω σχεδόν όλους τους υποψηφίους. Όποιος από εσάς έχει βλέψεις για το δικό του όφελος να δηλώσει τώρα αυτή τη στιγμή παραίτηση από το αξίωμα του υποψηφίου. Εμείς πάμε για κάτι καινούριο, κάτι πολύ καλό για τον τόπο μας. Θα κρατήσουμε ό,τι καλύτερο από το παρελθόν και ταυτόχρονα έχουμε ορίζοντα για το μέλλον. Θα διοικήσουμε το Δήμο με διαφάνεια, με εντιμότητα, με υπευθυνότητα, με πολλή όρεξη για δουλειά, με προσοχή και σεβασμό στα οικονομικά του Δήμου, μακριά από σπατάλες και ανεξέλεγκτες καταστάσεις που οδήγησαν το Δήμο μας ένα βήμα πριν από την χρεοκοπία. Καλή συνέχεια, καλό και τίμιο αγώνα. Είμαστε μεγάλη δύναμη. Είμαστε η δύναμη της νίκης.
Τα μηνύματα που παίρνουμε από παντού είναι τόσο θετικά που δεν αφήνουν κανένα περιθώριο στην απερχόμενη Δημοτική Αρχή να συνεχίσει το καταστροφικό της έργο. Ελάτε όλοι μαζί. Έχετε χρόνο να το σκεφτείτε. Ποτέ δεν είναι αργά. Η ψήφος σας θα πιάσει τόπο. Δεν θα σας προδώσω, δεν θα σας κοροϊδέψω, δεν θα σας πουλήσω. Μαζί θα πορευτούμε, μαζί θα κάνουμε το καινούριο. Καλή νίκη. Ευχαριστώ. Θέλω να μου γράψεις στίχους για την πορεία μου. Εγώ τους έχω ετοιμάσει τους στίχους, αλλά θα σας πω μόνο ένα από όλα που είπε ο Πάπας. Γιατί μίλησε με ειλικρίνεια και μ' αρέσει η ειλικρίνεια στον άνθρωπο. Κάντε λίγη ησυχία και ακούστε το. Η ντοπροσύνη πάχο μου χαράζει την πορεία. Γι' αυτό σε βλέπω δήμαρχο ξανά για δημαρχία.